Γεια! Δεν ακούγεται καθόλου ήχος στον υπολογιστή σου? Αν δεν παίζει μουσική, δεν ακούς βίντεο ή ταινίες, δες αυτό το βίντεο γιατί θα σου δείξω βήμα-βήμα τι να κάνεις για να επανέλθει ο ήχος πολύ απλά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σε αυτό το βίντεο θα μάθουμε πώς να επαναφέρουμε τον ήχο στον υπολογιστή μας βήμα προς βήμα. Πάμε πρώτα να ελέγξουμε τα απλά. Καλώδια. Αυτό είναι το νούμερο 1. Ελέγχουμε αν τα καλώδια των ηχείων μας είναι συνδεδεμένα καλά στις θύρες του υπολογιστή. Ελέγχουμε ώστε να έχουμε συνδεδεμένα όλα τα βύσματα των ηχείων στις θύρες του υπολογιστή. Μπορεί τα ηχεία να συνδέονται με 2 θύρες, μια για να παίρνει ρεύμα και μια για να ακούγεται ο ήχος. Τώρα, η ένταση του ήχου. Αν δεν ακούς καθόλου ήχο, μπορεί να μην έχεις ανοιχτή την ένταση ή να έχεις τον ήχο στη σίγαση. Κοιτάς κάτω δεξιά, εκεί που φαίνεται το σύμβολο του ήχου. Κάτω δεξιά, εκεί που φαίνεται το σύμβολο του ήχου. Πατάς και κάνεις κλικ σε κάποιο σημείο της μπάρας. Και πρέπει να ακούσεις ένα χαρακτηριστικό ήχο που κρατάει λίγο. Όσο πιο πάνω η ένταση, τόσο πιο δυνατά θα ακούγεται αυτή η μελωδία. Ουσιαστικά είναι για να ελέγξεις πόσο ψηλά ή χαμηλά σε βολεύει να είναι η έντασή σου. Δοκιμάζουμε ξανά. Ωραία. Τώρα, αν έχεις αναβασμένη την ένταση αλλά δεν ακούγεται ο ήχος από τα ηχεία, πρέπει να επιλέξουμε τη σωστή συσκευή για να ακουστεί ο ήχος. Για παράδειγμα, μπορεί να έχουμε συνδεδεμένα ακουστικά και ηχεία ταυτόχρονα. Πηγαίνεις κάτω δεξιά, στο σύμβολο της έντασης που ήμασταν και πριν, κάνεις απλό κλικ ώστε να βγει ξανά η μπάρα και μετά πατάς το σύμβολο στην άκρη της μπάρας που έχει ένα μικρό βελάκι. Η μπάρα μας είναι αυτή, το σύμβολο επιλογή αναπαραγωγής ήχου με το μικρό βελάκι είναι αυτό. Κάνουμε απλό κλικ. Τώρα μπορείς να επιλέξεις τα ηχεία που θέλεις να χρησιμοποιούνται. Για παράδειγμα, εγώ επιλέγω τα ηχεία. Αν δεν ξέρεις πώς λέγεται η συσκευή σου, δοκίμασε όλες τις επιλογές. Δοκίμασέ το. Αν τα έκανες όλα αυτά και πάλι δεν ακούς ήχο από το βίντεο που έχεις ανοιχτό, τότε φρόντισε να κάνεις τα εξής. Αφαίρεσε τα ακουστικά που έχεις συνδεδεμένα. Πολλές φορές τα ηχεία απενεργοποιούνται όταν έχεις συνδεδεμένα και ακουστικά ταυτόχρονα. Κάνε επανεκκίνηση. Πολλές φορές αρκεί μια επανεκκίνηση. Πώς κάνουμε μια επανεκκίνηση? Κλικ στο κουμπί έναρξη. Εδώ, σύμβολο λειτουργίας. Κλικ, επανεκκίνηση. Τα κλείνω αυτά. Και τέλος, αν μετά από όλα αυτά δεν ακούς ακόμα ήχο, κάνε ενημέρωση του προγράμματος οδήγησης των συσκευών ήχου ή κάνε απενεργοποίηση και ενεργοποίηση συσκευής ήχου από τη διαχείριση συσκευών, που μπορείς να την βρεις αναζητώντας διαχείριση συσκευών. Αυτό θα το δείξω σε κάποιο άλλο βίντεο. Τώρα, αν αυτό το βίντεο σου άρεσε, κάνε like. Αν θέλεις να βλέπεις και άλλα τέτοια βίντεο, κάνε subscribe στο κανάλι. Σε ευχαριστώ, καλή συνέχεια.